Κόψω. Ναι, παρακαλώ. Αυτό συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα? Όχι μόνο δεν συμβαίνει, αλλά προσπαθούν με κάθε τρόπο αυτό να το σταματήσουν. Και επειδή, αν θέλετε θα ξεκινήσω την Αριστοτέλη εδώ. Ο Αριστοτέλης λέει πολλά βέβαια, αλλά δύο ταιριάζουν πάρα πολύ εδώ. Λέει ο Αριστοτέλης, φίλος Πλάτων, φίλος Σοκράτης, φιλτέρων δαπάντων αλήθεια. Αυτή η αλήθεια αποκρύπτεται. Αλλά έχει και κάτι άλλο ο Αριστοτέλης, μάλλον τρία θα πω, τέσσερα, και τα τέσσερα κολλάνε καλά εδώ. Είναι πάντων δεινών τόκος εστίν, όπου ο τόκος σήμερα στην πατρίδα μας έχει διαλύσει την παραγωγή. Γεωργία μήτηρ πασών των επιστημών, για τις οποίες γεωργία διατηρείται η κτηνοτροφία και η κτηνοτροφία διατηρεί τον άνθρωπο. Εσείς όπως κάθεστε αγαπητέ τώρα εκεί, φοράτε τα παπούτσια που είναι δέρμα, είναι αποτέλεσμα γεωργίας κτηνοτροφίας. Έχετε και τα ρούχα σας που είναι η γεωργία, είναι το μπαμπάκι, έχετε το μαλλινό σας που είναι και αυτό κτηνοτροφία, πληθήκατε με σαπούνι το πορείπνο, ο άνθρωπος. Η σημερινή κοινωνία, θα το έλεγα, είναι μια υπόθεση 70 με 80% κτηνοτροφία, η οποία συντηρείται από τη γεωργία. Έχουμε δε και την υπόθεση αυτή τώρα που είναι πρόσφατη με τις αγελάδες, τις τρελές της Αγγλίας. Αν θέλετε να δώσω ένα νούμερο το οποίο αξίζει τον κόπο, μιλάνε για 12 εκατομμύρια αγελάδες, μίλησε ο Πρωθυπουργός της Αγγλίας. 12 εκατομμύρια αγελάδες και 12 εκατομμύρια μοσχάρια όμως περίπου κάθε χρόνο μας κάνουν κοντά 24 εκατομμύρια, πάνω από 20 εκατομμύρια ζώα. Αν υπολογίσετε μία διατροφή με 7 τόνους το κάθε ζώο, μιλάμε για κάπου 102, 7, 14, 150 εκατομμύρια τόνους ζωοτροφή να πάνε προς τα ζώα και τουλάχιστον μία φορά να πάνε να ετοιμαστούν. Μιλάμε για μία διακίνηση 300 εκατομμυρίων τόνων. Αν πάμε σας πούμε στις 300 ημέρες, μιλάμε για κάπου 1 εκατομμύριο τόνους ζωοτροφές διακίνηση ημερησίως. Και αυτές οι ζωοτροφές είναι ο βασικός γεωργία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η Αγγλία θα χρεοκοπήσει, θα διαλύσει εάν υποχρεωθεί να σφάξει αυτά τα ζώα της. Αυτά συμβαίνουν στην Αγγλία. Εμείς εδώ, με συγχωρείτε που είμαστε μια πλούσια χώρα από ό,τι ξέρω και από ό,τι γνωρίζω όχι φτωχοί όπως θέλουν να μας πούν. Γιατί γελάτε κύριε Σοφιανόπουλε? Διότι αν η Δευτέρα πιο πλουσία εκφύσεως χώρα της, ας πούμε της κοινής αγοράς, αν όχι της Ευρώπης, που είναι η Γαλλία, έχει μία δραχμή εκφύσεως, η Ελλάδα έχει 100 δραχμές εκφύσεως. Αφήστε τον πληθυσμό. Δηλαδή αν κατεβαίναμε ένα διαστημόπλιο από τον Άρη, ξέρω εγώ, και κοιτάγαμε με τα όργανά μας που πρέπει στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο να προσγειωθούμε και να αναπτύξουμε τη ζωή μας και τον πολιτισμό μας, διότι εκεί καταστράφει από έναν πυρηνικό πόλεμο ο Άρης, θα κατεβαίναμε στην Ελλάδα. Εδώ είναι το σημείο όπου υπάρχουν τα πάντα και είναι λίγο Ευρώπη, λίγο Ασία και λίγο Αφρική και γεωγραφικός. Αυτή λοιπόν η γεωφυσική μοναδική περιοχή, προνομιακή, θα έλεγα και στον κόσμο ακριβώς, είναι που δίνει αυτό το τεράστιο πλεονέκτημα να έχουμε μία χλωρίδα και μία πανίδα σπάνια, αλλά πρωτίστως τις δυνατότητες να εξελίξουμε αυτά τα πράγματα, πράγμα το οποίο βεβαίως σήμερα δεν γίνεται. Με συγχωρείτε να σας πω κάτι. Θα ήθελα να μου πείτε τι είναι αυτό που έχει η Ελλάδα σαν δύναμη και στη συνέχεια να μας πείτε, ουσιαστικά ζητάω να μας αποδείξετε, γιατί αυτές οι πηγές πλούτου δεν έχουν μπει σε κίνηση στον τόπο μας ώστε να έχουμε τη θέση την οικονομική, αλλά όχι μόνο. Στη συνέχεια μπορούμε να μιλήσουμε για την πνευματική και πώς ιδέεται με την οικονομική, και αν αυτό το πράγμα είναι οργανωμένο, από πού προέρχεται αυτό το εμπόδιο. Κύριε Μαγαδί, μου ζητάτε τώρα μέσα σε μια τόσο μικρή εκπομπή να αναλύσουμε ένα θέμα το οποίο θα θέλει πιθανώς 10 εκπομπές, όχι μία. Αλλά έτσι τηλεγραφικά, σαν τίτλους. Θα έλεγα ότι αν αφήνανε τον Έλληνα να αξιοποιήσει την Ελλάδα, δεν θα υπήρχε λόγος να μεταναστεύσει. Εάν ο Έλληνας δεν μετανάστευε και παρέμενε στον τόπο του, θα ήταν λογικό και φυσικό να έχουμε το μέσο όρο του πληθυσμού των υπολείπων κρατών μελών της κοινής αγοράς, έκταση και πληθυσμό. Έτσι δεν είναι?
Αυτό μας βγάζει 31 εκατομμύρια. Μάλιστα. Και καθώς καταλαβαίνετε, αν η Ελλάδα σήμερα είτε εις θέση να συντηρήσει, που μπορεί να συντηρήσει 60, 70, αν όχι 100 εκατομμύρια κατοίκους, αλλά αυτό δεν είναι της παρούσης. Εάν ήμασταν 31 εκατομμύρια σήμερα σε αυτό το γεωγραφικό σημείο της ανθρωπότητας, μπροστά στα Δαρδανέλια και μπροστά στο Σουέζ, και το Γιβραλτάρ χωρίς Σουέζ και Δαρδανέλια είναι ουσιαστικά άχρηστο, θα βλέπαμε ότι θα ήμασταν οι τροχονόμοι της ανθρωπότητας. Έπρεπε λοιπόν να μεθοδευτεί τι? Να μεθοδευτεί ο Έλληνας να μην μπορεί να ζήσει την Ελλάδα οικονομικώς για να μεταναστεύει. Και έτσι μεταναστεύουν ο Έλλην εις τα πέρατα της γης, το είδαμε αυτό, 1.200.000 Έλληνες στην Αυστραλία, κοντά 1 εκατομμύριο στον Καναδά, μερικά εκατομμύρια στην Αμερική, και δεν υπάρχει σημείο της ανθρωπότητας που δεν υπάρχουν Έλληνες. Έτσι όλοι αυτοί λείπουν σήμερα από την Ελλάδα. Και αυτό έφτασε την Ελλάδα σήμερα στο να κινδυνεύει βιολογικός, διότι το 2025 προβλέπεται η Τουρκία 100 εκατομμύρια και εμείς από 8 έως 10, το 10 είναι θα έλεγα πολύ, μάλλον προς το 8 θα τίνουμε, διότι έχει αρχίσει η μείωση του πληθυσμού, και τότε, καθώς καταλαβαίνετε, τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Αν θέλετε, επειδή θα φανεί περίεργο στους τηλεθεατάς αυτό το 31 εκατομμύρια, θέλω να αποδείξω, να δώσω δύο αριθμούς. Γαλλία, που είναι η δεύτερη πιο αραιοκατοικημένη χώρα, διότι οι Γάλλοι σκοτώθηκαν πολύ στους Ναπολεοντίους πολέμους, είχαμε το ίδιο φαινόμενο με την Ελλάδα, αλλά από άλλη αιτιολογία, αν και θα έλεγα και εδώ είχαμε και εκεί αρκετά λόγω πολέμων κτλ. Η Γαλλία λοιπόν είναι 62-63 εκατομμύρια κάτοικοι, αλλά είναι και 540.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Εάν διαιρέσετε το 542 του 132 που είναι η Ελλάδα, είναι 4 φορές και κάτι. Αν διαιρέσετε το 62-4 μας κάνει 15. Δηλαδή, εάν στη Γαλλία έπρεπε να ήμασταν 50% επιπλέον οι Έλληνες. Αν θέλετε και κάτι άλλο πιο τραγικό, με 1,5% αύξηση πληθυσμού μετά το 50 που ήμασταν 8 εκατομμύρια, έπρεπε σήμερα να είμαστε 15.600, με 2% έπρεπε να είμαστε περί τα 20 και με 3% 30. Βγαίνει το 31 αυτό που λέγαμε. Ανταυτού είμαστε 10. Αλλά και από αυτό το 10, κύριε Μαραζή, πρέπει να αφαιρέσουμε τον ελληνισμό που ήρθε από την Αίγυπτο μετά τα γεγονότα του Νάσερ, από την Ήμβρο, την Τένεδο και την Κωνσταντινούπολη μετά τα γεγονότα του 55, και από το Ανατολικό Μπλοκ και τη Σοβιετία γενικώς μετά το 60, πόντι και δεν συμμαζεύεται, όπου αυτοί με τα παράγωγά τους υπολογίζονται γύρω στα 3 εκατομμύρια, άρα έχουμε 10 μείον 3, 7. Δηλαδή ξεκινήσαμε 8 εκατομμύρια Έλληνες το 50, και αντί να είμαστε τουλάχιστον 15,5 και 3 που ήρθαν 18, είμαστε 10. Δηλαδή είμαστε η μισή από ό,τι θα έπρεπε. Θέλετε να μας πείτε δηλαδή ότι στην περιοχή του πληθυσμού οργανώθηκε ένας μηχανισμός που φαντάζομαι ότι των Ελλήνων έχει σχέση με τον εμφύλιο, αποδυναμώθηκε, η ίδια η χώρα δεν μπορούσε να θρέψει τον πληθυσμό, τον εξανάγκασε σε μετανάστευση. Αυτό έγινε λοιπόν σε σχέση με τον πληθυσμό και συνεχώς έχουμε αυτή την φθήνουσα πορεία και κατάσταση. Διότι ο μετανάστης, μην ξεχνάμε ότι είναι ηλικίας από 20 μέχρι και 45-50. Το καλύτερο δυναμικό φεύγει δηλαδή ουσιαστικά, και αυτό που γεννάει. Ναι, είναι το αναπαραγωγικό δυναμικό. Δηλαδή όλοι οι Έλληνες οι οποίοι φεύγανε ήταν αναπαραγωγικοί, γι' αυτό ευξήθησαν τόσο πολύ εκεί που πηγαίνανε, εν σχέση με το 1/3 που είναι συνήθως ένας πληθυσμός σε μια χώρα. Αυτό όμως έχει σχέση με το τι υπήρχε στη χώρα μας, υποθέτω, και πώς μπορούσε να αναπτυχθεί ώστε να κρατήσει αυτό το πληθυσμό. Δηλαδή η μία ας πούμε σκηνοθεσία, χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο που μου είναι οικείος, ήταν σε σχέση με τον πληθυσμό, ο άλλος υποθέτω ήταν σε σχέση με την ίδια την παραγωγή. Με την ίδια την παραγωγή, ναι. Τι συμβαίνει εκεί, κύριε Σοφιανόπουλε? Κοιτάξτε, εκεί έγινε κάτι το θα έλεγα σατανικό. Δηλαδή είναι κοινό μυστικό θα έλεγα ότι λένε ότι η Ελλάδα είναι γεωργοκτηνοτροφική χώρα. Αλλά 52% της κοινής αγοράς είναι κτηνοτροφία. Και αυτό το ότι η Ελλάδα είναι γεωργοκτηνοτροφική λέγεται κάπως υποτιμητικά, ότι δεν βαριέσαι, είμαστε κι εμείς ψιλογεωργοί, κάποια σταφίδα, καναλάδι και δεν συμμαζεύεται. Αλλά 52% η κοινή αγορά είναι κτηνοτροφία. Ιδού η απόδειξη ότι αυτό που υποτίθεται ότι έπρεπε να είμαστε δεν είμαστε. Γι' αυτό είμαστε ελληματικοί σήμερα σε κτηνοτροφικά προϊόντα της τάξης των $3 δισεκατομμυρίων ετησίως, συν πλην.
το οποίο μας κάνει 120 μαχητικά αεροπλάνα. Δηλαδή αν η Ελλάση το Αυτάρκης σε κρέας, γάλα, τυρί τα τελευταία 10 χρόνια, θα είχαμε συνάλλαγμα να αγοράσουμε 1200 μαχητικά αεροπλάνα. Λέτε εάν ήταν ο Αυτάρκης. Εννοείται ότι μπορούσε να είναι και δεν είναι. Ακριβώς, σαφώς. Μπορούσε με μεγάλη άνεση. Γιατί τώρα? Διότι αν υπολογίσουμε ότι η Ολλανδία είναι της τάξης των 40.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων και η Ελλάδα είναι 132, το 4 στο 120, 3 πάει 3, λέει η Ολλανδία είναι 3,5 φορές μικροτέρα της Ελλάδος. Έχει ένα πληθυσμό 18 εκατομμύρια περίπου, δηλαδή σχεδόν το διπλάσιο της Ελλάδος, με 3,5 φορές λιγότερο της Ελλάδος. Αν δηλαδή τα βάλουμε κάτω έκταση και πληθυσμός, η Ελλάδα 3,10,30, 3,8,24 εν σχέση με την Ολλανδία έπρεπε να έχει πληθυσμό 54 εκατομμύρια. Μάλιστα. Τουλάχιστον. Και έχει 10. Αν θέλετε το συσχετισμό Ολλανδία και Βέλγιο μαζί, 28.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα το Βέλγιο και 38-39 η Ολλανδία μας κάνει 66 και 2 φορές το 66 132. Βέλγιο συν Ολλανδία είναι η μισή Ελλάδα σε έκταση, σε προβολή. Το ανάπτυγμα είναι ακόμα ευνοϊκότερο προς την Ελλάδα. Βεβαίως. Αλλά είναι 12 οι Βέλγοι και 18 οι Ολλανδοί 30 σε μισή Ελλάδα, άρα σε ολόκληρη 60. Είμαστε 10, είμαστε δηλαδή το 1/6 του μέσου πληθυσμού Βελγίου και Ολλανδίας. Ως προς τον πληθυσμό. Ως προς τον πληθυσμό. Τώρα, στις δυνατότητες, ήδη καλλιεργούμε 42 εκατομμύρια στρέμματα. Η Ελλάδα καλλιεργεί παραπάνω έκταση από το σύνολο της Ολλανδίας. Αλλά αυτό που καλλιεργεί είναι μια εντέχνως εσφαλμένη κατεύθυνση παραγωγής, παραδείγματος χάρη το πέταγμα των φρούτων 1 εκατομμύριο τόνοι στις χωματερές, διότι όταν παράγεις, πληρώνεις για να πετάς, αυτό δεν πρέπει να είναι κανένας οικονομολόγος για να ξέρει ότι αυτό είναι καταστροφικό. Και από την άλλη τεράστιες δυνατότητες του φυσικού πλούτου μη γεωργοκτηνοτροφικού. Παραδείγματος χάρη, δεν είναι θέμα να το αναλύσουμε, ένας λοφίσκος μάρμαρο δίνει τη δυνατότητα του φυσικού πλούτου 1000 επί 1000 επί 100 μέτρα ύψος. Αυτό είναι ένας λοφίσκος μάρμαρο. Τόσα μάρμαρα η Ελλάδα έχει χιλιάδες φορές, έτσι, εκατοντάδες οπωσδήποτε, αν όχι χιλιάδες. Αυτό το μάρμαρο σε χρήματα ισούται με το να καλλιεργεί το σύνολο της Ολλανδίας επί 10 χρόνια σε καλαμπόκι, με έναν τόνο το στρέμμα και με 50 δραχμές το κιλό. Και να καλλιεργεί ποιος? Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Δηλαδή απλώς κάποιος να σου δίνει το αποτέλεσμα της καλλιεργίας όλης της Ολλανδίας επί 10 χρόνια σε καλαμπόκι, είναι ένας λοφίσκος μάρμαρο της Ελλάδος. Μάλιστα. Τώρα, θέλετε να μας πείτε δηλαδή ότι αυτό... Διά της αγορονομίας, να το εξηγήσω πώς έγινε, διά της αγορονομίας, η οποία εντέχνως εφηρμόστε στην Ελλάδα σαν μοναδική χώρα της Δύσεως, ανήκομενη στην Δύση λέγαμε, αλλά εφαρμόζαμε μεθόδους της Ανατολής. Δηλαδή, το κράτος ήρθε και έγινε ο βασικός μοχλός, όχι μόνο κατευθύνσεως της οικονομίας, αλλά και ελέγχου της οικονομίας στο σύνολό της. Μάλιστα. Αν πάρετε παραδείγματος χάρη το οικονομικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, εκεί ξεκάθαρα λένε ότι έμεσα ή άμεσα το κράτος ελέγχει το 75% της οικονομίας της χώρας. Μάλιστα. Εάν θέλετε ένα παραλληλισμό, η Ελλάδα είναι μια μικρή χώρα, αλλά στην ουσία κατοικείται από λίγους κατοίκους, δεν είναι τόσο μικρή όπως είδαμε. Λέω τι λένε και πώς έχει, είναι στο μέσον της Ευρώπης. Μάλιστα. Οι μισές χώρες της Ευρώπης είναι μικρότερες της Ελλάδος σε έκταση και οι μισές μεγαλύτερες. Και οι μισές περίπου είναι λιγότερες σε πληθυσμό της Ελλάδος και οι μισές περισσότερες. Λοιπόν, η Ελλάδα λοιπόν είναι μια χώρα με λίγο πληθυσμό, με τεράστιες δυνατότητες και δεν έχει να φάει. Η Σοβιετία ήταν μια τεράστια χώρα με λίγο πληθυσμό και δεν είχε να φάει. Τι όμοιο είχαν τώρα αυτές οι δύο χώρες? Ότι τα πάντα εξαρτώνται από το κράτος. Μάλιστα. Και εκεί ακριβώς παίχτηκε το παιχνίδι εις βάρος του ελληνικού λαού, όπου διά της αγορονομίας διέλυσαν την πρωτογενή παραγωγή, γεωργία, κτηνοτροφία. Αν θέλετε ένα απλό παράδειγμα, 7 η μπαμπακόπιτα τη δεκαετία του 50-60 ξέρω εγώ, 3 και 40 το πρόβιο γάλα. Σήμερα 40 η μπαμπακόπιτα, 200 το πρόβιο γάλα, είχε φτάσει μέχρι 300 και επειδή κάναμε ό,τι κάναμε βασιτώσει, βγήκαν οι παραγωγοί στους δρόμους. Ως εκ τούτου το κράτος ήρθε και εκαθήλωσε ουσιαστικά την πρωτογενή παραγωγή σε τέτοιες τιμές που ο παραγωγός δεν μπορούσε να επιβιώσει. Και έτσι σηκώθηκε και αυτή η μετανάστευση. Μάλιστα. Κύριε Σοφιανόπουλο, σας ακούω με μεγάλη προσοχή και είναι και ο λόγος που εγώ ζήτησα να μιλήσουμε σήμερα εδώ. Διότι
πρέπει, υποθέτω, και οι άνθρωποι από την περιοχή του πολιτισμού να κατανοήσουν τι συμβαίνει στη χώρα μας σε ό,τι αφορά το ευρύτερο φάσμα της ελληνικής κοινωνίας και πώς οργανώνεται ή αποσυντίθεται και από ποιους. Και επειδή από ό,τι ξέρω η εμπειρία σας με συγχωρείτε, δεν είναι μόνο η εμπειρία ενός επιστήμονα, ενός χημικού, όσο η εμπειρία ενός βιομηχάνου. Δηλαδή γνωρίζω ότι στο παρελθόν υπήρξατε ένας από τους ιδιοκτήτες, είστε ο Σοφιανόπουλος της οικογένειας που είχε την φάρμακοβιομηχανία Χροπή, οι παλαιότεροι θυμούνται το Αλγκόν, και σήμερα αυτή η βιομηχανία δεν υπάρχει. Αυτό συμβαίνει γιατί η βιομηχανία αυτή κατάρρευσε, έπαψε να λειτουργεί για λόγους εγγενείς ή για λόγους ευρύτερους, και αν αυτό το πράγμα έχει σχέση επίσης, θα ήθελα σας παρακαλώ να μας εξηγήσετε, και με μια γενικότερη πολιτική απέναντι στην ελληνική βιομηχανία, γιατί βλέπω και άλλα φαινόμενα να συμβαίνουν γύρω μας. Κοιτάξτε, οι εχθροί της Ελλάδος, οι οποίοι συνήθως είναι οι σύμμαχοί μας, για να μην κοροϊδευόμαστε. Να μην κοροϊδευόμαστε, να μας τα πείτε όπως ο Γάλλος βουλευτής Μπουγιόν, παραδείγματος χάρη, στο μέσον του ελληνοτουρκικού πολέμου τον Απρίλιο του 1921, παρουσία του Κεμάλ Ατατούρκ, συνοδευόμενος από επιτελείο Γάλλων αξιωματικών και βουλευτών, λέει στην τουρκική εθνοσυνέλευση το εξής εξωφρενικό: η Γαλλία ενδιαφέρεται να βλέπει μια μεγάλη και ισχυράν Τουρκία να διώξετε δε το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολεως, διότι αυτό αποτελεί κέντρο κατασκοπίας της Ελλάδος εις βάρος της Τουρκίας. Ο Γάλλος, σύμμαχος χριστιανός, λέει στον αλόθρησκο εχθρό και Τούρκο: διώξτε το Πατριαρχείο. Λίγος πολύ ό,τι συμβαίνει και σήμερα, αλλά από άλλους δρόμους. Σαν αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Οι εχθροί μας λοιπόν στο σύνολό τους εμεθόδευσαν αυτήν την διαδικασία, αλλά δεν έπρεπε να αφήσουν, διότι τι έγινε? Αν αφήσεις τον Έλληνα ελεύθερο λίγο, κάπου θα σου ξεπεταχθεί. Είναι το κύτταρο της φυλής. Εάν τα βγάλετε κάτω, κύριε Ρωμαναδί, θα δείτε ότι οι Έλληνες απέτυχαν μόνο μέσα στην Ελλάδα. Οπουδήποτε αλλού και αν πήγανε, αυτό το παραμύθι ότι ο Έλληνας είναι ανίκανος, ότι είναι τεμπέλης, ότι όλα αυτά τα οποία εντέχνως ταΐζει τον κόσμο το ελληνικό κράτος. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Πήγανε στην Αυστραλία οι Έλληνες επέτυχαν, πήγανε στην Αμερική πέτυχαν, πήγανε στον Καναδά πετύχανε, πήγανε στη Γερμανία πέτυχαν. Προμηνώς ο πρίτανης του Πανεπιστημίου του Γκέτιγκεν έκανε μια διάλεξη το φαινόμενο οι Έλληνες. Το Πανεπιστημίο του Γκέτιγκεν, οι μισοί καθηγητές είναι με βραβεία Νόμπελ εκεί. Λοιπόν, και είπε ότι τα παιδιά των Ελλήνων αγραμμάτων μεταναστών που πήγανε στη Γερμανία είναι σήμερα πρώτοι στη γερμανική κοινωνία. Σε έδρες καθηγητικές, σε πανεπιστήμια, σε πολυτεχνία, τραγουδιστές της όπερας. Τώρα μια και από όπερα, εγώ καταλαβαίνω το πνεύμα σας, ότι είμαι κι εγώ ερασιτέχνης καλλιτέχνης, μου αρέσει πολύ η μουσική και το τραγούδι. Έχω τραγουδήσει και ερασιτεχνικά στην όπερα. Λοιπόν, και στο κύτταρό σας υπάρχει αυτό. Ναι. Μια έφεση προς το ανώτερο. Που το έχουν όλοι οι Έλληνες. Η μουσική στην Ελλάδα έχει δώσει, σαν παράδειγμα, έχει δώσει μεγάλα αποτελέσματα για τον τόπο. Πάρτε την Κάρας, πάρτε τον Μητρόπουλο, πάρτε τον Βαγγέλη, τον Βαθανασίου, τώρα πήρε προφάτως το πρώτο βραβείο στη Γερμανία με ανταγωνιστάς, Μάικλ Τζάκσον και δεν συμμαζεύεται. Και όμως τα ελληνικά σχολεία, το κάθε σχολείο δεν έχει ένα πιάνο μέσα, το φέρνω σαν παράδειγμα, αλλά είναι λίγο πιο πολύ ο δικός σας τομέας, εκεί θα πρέπει εγώ να αντιστρέψω μετά το ερώτημα. Τι κάναν λοιπόν? Έπρεπε παραλλήλως με τη γεωργία και την κτηνοτροφία, την οποία διέλυσαν δια της αγορανομίας, να το κάνουν το ίδιο και στην παραγωγή, στην βιομηχανία. Και δεν έγινε μόνο αυτό έτσι τυχαία και μοιραία, αλλά μεθοδεύτηκε. Και βλέπετε ότι πατροπαράδοτες κολοσσιαίες επιχειρήσεις όπως Πειραϊκή Πατραϊκή, η Ζόλα, Εσκιμό, Βόμβικας, Αιγαίο, Χροπή, Ελβίν, Περζίλ, Αγγελόπουλος, Τσιμέντα, Χαρτοπία, Νάμκο. Είπα τώρα έτσι αυτές που μου έρχονται στο μυαλό. Μιλάμε για επιχειρήσεις, αυτές μόνο απασχολούσαν πάνω από 100.000 ανθρώπους. Πρέπει δε να σας υπενθυμίσω ότι η δραχμή ήταν πάρα πολύ ισχυρή. Φερρυπίν τον Αύγουστο του 1973, όταν απελευθερώθη η δραχμή από το δολάριο πήγε 28. Ο Έλλην λοιπόν επέτυχε
παντού. Εάν λοιπόν αφήνουν τη βιομηχανία και τη βιοτεχνία, διότι όταν λέμε παραγωγή χρήματος, κύριε Μαραδί, δεν υπάρχουν λεφτά, υπάρχουν μόνο προϊόντα. Μάλιστα. Ο άνθρωπος, ο πρωτόγονος ήταν ανταλλάξιμος. Και κάποια στιγμή δεν πάρει το κουβαλόρο στην πράτη, και βρέθηκε το χρήμα, δεν υπάρχουν λεφτά. Υπάρχουν προϊόντα. Όταν λοιπόν σήμερα το γενικό προϊόν που λέγεται χρήμα πωλείται από τις τράπεζες με έναν τόκο, ο οποίος το 1 εκατομμύριο σε 20 χρόνια το κάνει 1 δισεκατομμύριο, δηλαδή αυξάνει 1000 φορές με νόμο του κράτους, ο οποίος έγινε το 80, και ο οποίος ούτε και αυτός έχει τηρηθεί, παράνομα γίνονται ότι γίνονται, εις βάρος της οικονομίας της χώρας. Σας ρωτώ εγώ, ποιο προϊόν από το 74, 75, 76 μέχρι το 96 στην 20ετία αυτή υυξήθη 1000 φορές, ώστε να δικαιολογείται να αυξάνει και το χρήμα σε 20 χρόνια 1000 φορές. Κανένα προϊόν δεν πήγε παραπάνω από 15 φορές. Το δολάριο ήταν 30, πήγε 258 φορές. Το μάρκο ήταν, ξέρω εγώ, 15, πήγε 10 φορές. Οι εφημερίδες ήταν 20, πήγαν 150, 210 φορές. Δεν μπορεί να βρείτε προϊόν να πήγε άντε 50 φορές επάνω σε απολύτους αριθμούς. Κι όμως, ο νόμος της Ελλάδος, κατά αντίθεση του Αριστοτέλους, πάντων δινών τόκος εστίν, έφτασε να είναι 1000 φορές, και επειδή είναι γεωμετρική η πρόοδος έτσι όπως γίνεται, στη δεκαετία αυξάνει 32 φορές. Το εξωφρενικό δεν είναι ότι στην ίδια χώρα, με τους ίδιους ανθρώπους, με την ίδια οικονομία, στη μεν εφορία όποιος χρωστάει 1 εκατομμύριο σε 30 χρόνια χρωστάει 11.800 και στην τράπεζα χρωστάει 32 δισεκατομμύρια. Καθώς καταλαβαίνετε, στη φύση και γενικά στην παραγωγική διαδικασία δεν υπάρχει τίποτε, και διαμάντια να κλωτσά στην παραλία της Αφρικής, δεν είναι δυνατόν ποτέ να βγουν αυτά τα χρήματα, να καλυφθούν αυτοί οι τόκοι που δια νόμου το ίδιο το κράτος επέβαλε στον ελληνικό λαό, αποτελέσματα του οποίου είναι αυτή η διάλυση της γεωργίας της κτηνοτροφίας που βλέπουμε καθημερινά και έχει φτάσει σήμερα την ελληνική κοινωνία σε απόγνωση. Αυτό συμβαίνει. Μάλιστα. Συμβαίνει δηλαδή το ελληνικό κράτος να χρησιμοποιεί μηχανισμούς ουσιαστικά εξαφάνισης όλων της ελληνικής παραγωγής, των δραστηριοτήτων που έχουν σχέση με ελληνική παραγωγή. Είτε αυτή είναι πρωτογενής, γεωργική, κτηνοτροφική, είναι του δευτερογενούς τομέως, της βιομηχανίας, διότι σε τελική ανάλυση το χρήμα τι είναι? Είναι γεωργική κτηνοτροφία, βιομηχανία, βιοτεχνία και εμπόριο. Όλοι αυτοί οι κλάδοι, οι λεγόμενοι παραγωγικοί κλάδοι, οι οποίοι θα μας δώσουν τη δυνατότητα να κάνουμε αργότερα και να αναπτύξουμε την τέχνη, διότι παραδείγματος χάρη σήμερα ομιλούμε για όπερες. Ας πούμε, λέω, πού είναι η όπερα της Ελλάδος? Κάναμε με τα 1000 βάσα ένα πράγμα το οποίο και τελικώς όπερα αυτό δεν είναι. Πώς θα μπορέσουμε? Και η κλάδη της, ουσιαστικά της παράδοσής μας. Ακριβώς. Λέμε για την τραγωδία μας, έτσι. Ναι, αλλά οι αρχαίοι φτιάνανε και τα θέατρα για να παίζεται η τραγωδία. Και αν δεν ήταν, σας παρακαλώ κύριε Μαραδί, σήμερα τα αρχαία θέατρα, πού θα παίζαμε εμείς? Πες ότι είχαν καταστροφή. Ναι. Πού θα παίζαμε εμείς τις τραγωδίες? Μα φτιάξαμε ένα. Δεν φτιάξαμε. Γιατί δεν έχουμε λεφτά. Πεθαίνουν οι άνθρωποι στους διαδρόμους των νοσοκομείων γιατί δεν έχουμε λεφτά να κάνουμε νοσοκομεία. Ενώ η Ελλάδα δεν είναι μια φτωχή χώρα, μου λέτε. Είναι η πλουσιοτέρα της Ευρώπης. Και δεν είναι λοιπόν η πλουσιοτέρα της Ευρώπης, διότι το κράτος εμποδίζει τους διάφορους τομείς να αναπτυχθούν ή τους βοηθάει να καταστραφούν. Οι εχθροί μας λοιπόν τι κάνουν? Προωθούν. Να με συγχωρείτε, γιατί θέλω να ολοκληρώσω για να το ολοκληρώσω μέσα στο κεφάλι μου αυτό, γιατί είναι εξωφρενικό αυτό που μου λέτε, κύριε Σοφιανόπουλε. Όχι πως είμαι αντίθετος, αλλά είναι εξωφρενικό. Είναι, δυστυχώς. Αυτό συμβαίνει γιατί είναι ένα κράτος ανίκανο. Όχι, είναι το ικανότερο κράτος, θα έλεγα, του κόσμου. Απαιτείται τεραστία και καταπληκτική κρατική οργάνωση να καταφέρνεις να κρατάς αυτό το παράδεισο που είναι η Ελλάδα σε όλους τους τομείς, σε τέτοια χάλια. Διότι αν το ελληνικό κράτος ή το πράγματι ανοργάνωτον, εσείς θα βγάζετε χρυσό, εγώ θα συνέχιζα να βγάζω πετρέλαιο που έβγαζε στη Ζάκυνθο, κάποιος άλλος θα έβγαζε τα ρουμπίνια της Θράκης που υπάρχουν, εσείς το όνομα σας είναι και Σμάραγδος, έτσι. Είσαστε το δεύτερο πιο πολύτιμο πράγμα στον κόσμο. Μετά το διαμάντι είναι? Όχι, το ρουμπίνι. Μετά το ρουμπίνι. Το ρουμπίνι είναι ο πρώτος πολύτιμος, μετά είναι το σμαράγδι, το beryllium, silicium, magnesium, καρμπονάτι και μετά είναι το διαμάντι. Το πριλάντι, από το διαμάντι θα βγάλουμε ένα πριλάντι, θέμα γωνίας, για να γίνει τολική ανάκλαση, αλλά αυτό είναι άλλο. Λοιπόν,
αυτή η δυνατότητα της Ελλάδος σε όλους τους τομείς. Δεν υπάρχει σημείο της χώρας που να μην έχει δυνατότητες να την αξιοποιήσει κανένας. Ας αφήσουμε το αλουμίνιο, ας αφήσουμε το νικέλιο, ας αφήσουμε το χρώμιο, νικέλιο, χρώμιο, αλουμίνιο, τα τρία βασικά μέταλλα της μεταλλοβιομηχανίας του κόσμου. Και μετά μιλάμε αυτοκίνητο. Το τι είναι αυτοκίνητο το ξέρουμε όλοι, έτσι. Μιλάμε για χρόνιο, αλουμίνιο και νικέλιο. Μιλάμε για αεροπλάνα, μιλάμε για αλουμίνια. Μιλάμε για σπίτια σήμερα, μιλάμε για αλουμίνια. Πάρτε τον Παρνασσό και προχωράμε. Τώρα βέβαια η σύμβαση που κάναμε με την Πεσσινέ είναι απεικιοκρατική. Μάλιστα. Θα κάνουμε τώρα, κύριε Σοφιανόπουλε, αγαπητέ κύριε Σοφιανόπουλε, μία μικρή διακοπή όπως απαιτούν οι τηλεοπτικοί κανόνες και θα επανέλθουμε για να μας αναπτύξετε τους μηχανισμούς πλέον που εμποδίζουν την ανάπτυξη αυτό που λέμε της ελληνικής ευρύτερης δραστηριότητας. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Αν και ο χρόνος είναι πάντα λίγος, αλλά βεβαίως. Προς τη σωστή κατεύθυνση και ο πολιτισμός μπορεί να ακολουθήσει ή να ανθίσει. Όταν όμως αυτά τα πράγματα βρίσκονται στους χερούς μας και στη χώρα μας σε ανάπτυξη αλλά συγχρόνως και σε αρμονία. Πρέπει πρώτα λοιπόν να ξέρουμε ότι αυτά τα πράγματα είναι σε ανάπτυξη και δεύτερον να ξέρουμε ότι είναι σε αρμονία. Προσπαθούμε λοιπόν να δούμε εάν αυτά, και μιλάμε για την περιοχή της βιομηχανίας αλλά όχι μόνο, στον τόπο μας είναι σε ανάπτυξη, και αν δεν είναι, από αυτά που μας λέει ο κ. Σαφιανόπουλος, που μοιάζει να μην είναι, ποιοι εμποδίζουν αυτή την κατεύθυνση. Ο κ. Σαφιανόπουλος λοιπόν. Ξεκινήσατε κύριε Μαραδί με εκείνο του Καβάφη ότι οι έμποροι είναι οι ήρωες της φυλής. Και είπατε πώς είναι δυνατό. Με αυτά τα λίγα τα οποία προλάβαμε και είπαμε πριν, βλέπετε ότι αυτός το είχε πιάσει το θέμα, ότι μη υπαρχόντων, δηλαδή αυτών των κολοσσών των Ελλήνων, και ας πάρουμε συγκεκριμένα πράγματα. Εάν δεν ήταν ο Αβέροφ, θα είχαμε Καλιμάρα Μαροστάδιο να κάνουμε τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες? Όχι. Αν δεν ήταν ο Ζάπας, διότι εν αντιθέσει με αυτά που ο κόσμος πιστεύει και έχει ακούσει, την ιδέα της επαναβιώσεως των Ολυμπιακών Αγώνων που γίνεται και τόσο θόρυβος που δεν μας δώσανε την Ολυμπιάδα κτλ. Όλοι ξέρουν τον Βαρόνα Πιέντε Κουμπρετέ, αλλά δεν είναι. Είναι ο Μινάς Μινοίδης από την Καστοριά. Και είχε πείσει τότε και έγιναν κάτι πρώτοι Ολυμπιάδες έτσι απλές, αλλά εις το Ζάπιον. Ο δε Ζάπας διέθεσε και όλη την περιουσία του για την τέλεση των πρώτων Ολυμπιακών Αγώνων. Εάν δεν ήταν πάλι ο Συγκρός, θα είχαμε γεωργική σχολή και το νοσοκομείο του Συγκρού. Εάν δεν ήταν οι άλλοι Έλληνες να χρηματοδοτήσουν, θα είχαμε πανεπιστήμιο, θα είχαμε πολυτεχνείο. Το Καφτατζόγλιο στη Θεσσαλονίκη, αν δεν ήταν ο Καφτατζόγλης, οι Έλληνες της Αμερικής, αν δεν ήσουν, δεν θα είχαμε σήμερα τον Ευαγγελισμό. Και από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Ούτε να αρχίσετε ούτε να τελειώσετε. Θα μου επιτρέψετε να σας θυμίσω, το ξέρετε ίσως καλύτερα από μένα, ότι στην αρχαία Ελλάδα, στην περίοδο του Χρυσού αιώνα, υπήρχε μια απόλυτη αρμονία ανάμεσα στους ανθρώπους της τέχνης και στους ανθρώπους που κατήχαν στα χέρια τους την παραγωγή. Βέβαια. Αυτό, υπό μορφή χορηγών τότε, γιατί το sponsoring που μας ήρθε απ' έξω είναι μια μετάφραση μιας βαθύτατης ελληνικής συμπεριφοράς. Δεν είναι απλώς μιας λέξης, μιας βαθύτατης συμπεριφοράς. Αυτά λοιπόν έδωσαν. Ήταν δε τιμή στον Παρθενώνα. Ήταν δε τιμή και στον Αθηναίο πολίτη να αγοράζει την πανοπλία του. Ο Σωκράτης είχε λάβει μέρος σε όλες τις εκστρατείες των Αθηναίων. Ο περιβόητος Δημοσθένης, ο πατέρας του είχε βιομηχανία. Παρήγε κρεβάτια, μαχαιροπύρουνα και όπλα. Πήγανε, λέει, οι Αθηναίοι και πολεμήσαν στο Μαραθώνα. Ένα πράγμα το οποίο λείπει από το σχολείο. Το παίρνουμε σαν δεδομένο. Ναι, αλλά πολεμήσανε 10.000 Αθηναίοι. Και τι πετάγανε, κύριε Μαραγδί, στους Πέρσες? Πέτρες. 10.000 Αθηναίοι σημαίνει 10.000 σπαθιά. Σημαίνει 10.000 δώρατα. Σημαίνει 10.000 τόξα. 100 βέλη φερέτρα, 1.000.000 βέλη. 20.000 περικνημίδες, 10.000 ασπίδες, 10.000 περκεφαλαίες. Κολοσιαία πολεμική βιομηχανία, άνευ της οποίας δεν θα ήταν δυνατόν ποτέ να διεξαχθούν αυτοί οι πόλεμοι. Πάρτε το 1821. Οι αδελφοί Σπηλιοτόπουλοι έδωσαν όλη την περιουσία τους και πήγανε τότε στη Δημητσάνα που ήταν τα γερόντια και η βιβλιοθήκη
και κάνανε την παρούτη. Η μήλη της Δημητσάνας παρήγωνε 750, δηλαδή οκάδες, ένα ντόνο μπαρούτι την ημέρα, με την οποία μπαρούτι πολεμούσε ο Κολοκοτρώνης, ο Καραϊσκάκης και ο Μιαούλης και η Μπουμπουλίνα και δεν συμμαζεύεται. Ως εκ τούτου, εάν βάλουμε τα πράγματα κάτω και πούμε αλήθεια στον κόσμο, δεν λέμε αλήθεια στον κόσμο, λέμε δυστυχώς παραμύθια στον κόσμο, θα διαπιστώσουμε ότι για να υπάρξει μια αρμονία μέσα σε μια χώρα, από την οποία αρμονία της γεωργοκτηνοτροφικής παραγωγής και εν συνεχεία της τεχνολογικής αναπτύξεως διαμέσου της βιομηχανίας, η οποία όμως δεν αναπτύσσεται από μόνη της, αναπτύσσεται διαμέσου της εφηρμοσμένης ερεύνης και αναπτυξιακής τεχνολογίας. Πού είναι τα εργαστήρια της Ελλάδος εφηρμοσμένης ερεύνης? Έχουμε τον Δημόκριτο και κυνηγάμε ηλεκτρόνια και πρωτόνια. Επί 36 χρόνια ο περσινός προϋπολογισμός του Δημοκρίτου είναι 4,5 δισεκατομμύρια. Σχεδόν 3.000 άνθρωποι κυνηγάνε 36 χρόνια ηλεκτρόνια και πρωτόνια, ούτε πιάσανε κανένα, ούτε και θα πιάσουν από ό,τι φαίνεται. Όλο αυτό λοιπόν δεν μπορεί να είναι κατά λάθος, διότι αν όλο αυτό το δυναμικό, άριστοι επιστήμονες, δεν φταίνουν αυτοί, εκεί που τους βάζουν, εάν όλο αυτό το άριστο δυναμικό του Δημοκρίτου είχε φερειπίν προωθηθεί στην υπόθεση της παραγωγής φαρμάκων από τα φαρμακευτικά φυτά της Ελλάδος και μόνον, δεν θα ξέραμε τι να κάνουμε τα λεφτά. Και τότε βέβαια θα περισσεύανε και τα χρήματα για Ακρόπολη και έτσι και αλλιώς. Ενθυμούμε έναν κύριο Σάντα που είχα δασκαλόμενα, σοφό άνθρωπο, λόγιο, ο οποίος ήταν σχηματής της Ολότας στη Ζάριο σχολή, ο οποίος πολέμησε στη Μικρά Ασία και ήταν πολύ ανεπτυγμένος άνθρωπος και είχαν πιάσει ένα μπασά εχμάλωτο, ο οποίος έλεγε ότι ο Κεμάλ Ατατούρκ πάντοτε παραπονιόταν και έλεγε πώς μπορούμε εμείς ποτέ να νικήσουμε τους Έλληνες όταν υπάρχουν οι Έλληνες της Διασποράς οι οποίοι χρηματοδοτούν και κρατούν την Ελλάδα εν ζωή. Οι Έλληνες της Διασποράς λοιπόν, γιατί δεν αφήνουν την Ελλάδα, διότι λέτε, εκεί επιτρέπεται. Επιτρέπεται. Δεν αφήνουν την Ελλάδα λοιπόν ως Ελλάδα, ως τόπος, κατά την άποψή μου ιερός, κατά την άποψή σας πλούσιος, να αναπτυχθεί, να απλώσει τις δυνάμεις της. Μάλιστα. Αυτό δεν είναι μια εικασία δικιά σας, είναι μια... Έχετε τρόπους να αποδείξετε? Ό,τι λέω κύριε Μαγδί τα αποδεικνύω πάντα. Το λεκανοπέδιο της Αττικής ήταν η υπαριθμόν Μαγούλα και Ασπρόπυργος, ήταν το υπαριθμόν ένα μέρος στον κόσμο στην παραγωγή γάλακτος. Μάλιστα. Στη δεκαετία του 60 κτλ. Το λεκανοπέδιο της Αττικής παρήγε 300 τόνους αγελαδινό γάλα και σήμερα παράγει 40. Αυτό γιατί? Πώς έγινε? Διότι εμεθοδεύτηκε από το ελληνικό κράτος αυτή η διάλυση δια της αγρονομίας και δια της κρατικής παρεμβάσεως. Αν θέλετε... Με συγχωρείτε, έχει σχέση αυτό με την κοινή αγορά? Η κοινή αγορά ήρθε και αν θέλετε καταδικάζεται κάποιος έντεχνα εις θάνατον, εκτελείται και εν συνεχεία πάει κάποιος και ρίχνει και τη χαριστική βολή. Αυτό έγινε με την... Η κοινή αγορά είναι η χαριστική βολή της καταδικαστήσης και εις θάνατον εκτελεστήσης χώρας στο σύνολό της αγοράς παραγωγικής. Μου λέτε τώρα για το γάλα. Για το Ξέρω γάλα, λοιπόν ότι εσείς, αν με συγχωρείτε, ναι, είχατε τη χροπή, μια ευρωστότατη βιομηχανία φαρμάκων, ίσως αν δεν κάνω λάθος η μεγαλύτερη στα Βαλκάνια όταν ήταν και της Ανατολής. Της Ανατολής. Βεβαίως, και τις μεγαλύτερες του κόσμου και τις αρχαιότερες. Έτος ιδρύσεως 1883. Αλλά αν μου θέλετε εδώ μια διόρθωση. Εγώ δεν είχα τίποτα. Ο σοφός καλόγερος έλεγε σήμερον εμού, αύριον εταίρου, ουδέποτε τεινός. Ό,τι γίνεται παραμένει στην πατρίδα. Χαίρομαι που το λέτε. Και αυτό είναι το δηλητήριο το οποίο έχουν ενσπείρει και λένε αυτοί που πίνουν το αίμα. Ο δημιουργός εκ των πραγμάτων πρέπει να δημιουργήσει, σαν τον ζωγράφο. Αν ο ζωγράφος δεν ζωγραφίσει, δεν μπορεί. Ναι, αλλά πρέπει να πουλήσει και πίνακες, διότι αλλιώς θα πεθάνει. Ως εκ τούτου δεν είναι ότι πουλάει ο ζωγράφος, είναι ότι ζωγραφίζει, αλλά πρέπει και να πουλήσει. Η δημιουργία λοιπόν στο σύνολό της είναι και μια οικονομική διαδικασία, διότι δεν δημιουργείς για να δημιουργείς, δημιουργείς για το κοινωνικό σύνολο. Όταν ο Δράκος Φερρυπίν έφτιαξε τα καλύτερα οικιακά συστήματα, κουζίνες, ψυγεία, η ζόλα. Μάλιστα. Έτσι. Γιατί οι Έλληνες παίρνανε την ζόλα και δεν παίρνανε τα γερμανικά ή τα αμερικάνικα? Διότι ήταν εξίσου καλά, αν όχι καλύτερα τα ελληνικά,
και φτηνότερα. Η Ζόλα υπάρχει σήμερα? Τη διέλυσαν. Τη διέλυσε το ελληνικό κράτος. Με τον ίδιο τρόπο που διέλυσαν τη Χροπή? Με τον ίδιο τρόπο που πρωτίστως διέλυσαν τον Γεωργό και τον κτηνοτρόφο και τον διαλύουν και σήμερα. Και βεβαίως σιγά σιγά διαλύσανε και το υπόλοιπο. Αυτά τα δύο, τα τέσσερα αν θέλετε, γεωργία, κτηνοτροφία, βιοτεχνία, βιομηχανία και εμπόριο, αλλά είναι σήμερα, προσέξτε την Αθήνα, η Αθήνα έχει καταντήσει ένα μικρό μάγαζο σήμερα, όπου αφού αυτός ο άνθρωπος, ο Χ, παρήγε γεωργικός και κτηνοτροφικός στη λεγόμενη επαρχία της χώρας, ο ένας από τα δύο αδέλφια πήγε στην Αυστραλία και ο άλλος στην Αθήνα και άνοιξε ένα μικρό μάγαζο, εμπορευόμενος εισαγόμενα ρετάλια από τις Ινδίες, Φερρυπίν, ξέρω εγώ, μικρό μπουτίκ από την, δηλαδή αντί να εμπορεύεται ο Έλληνας το ελληνικό προϊόν από την άρα προς τα έξω, σήμερα μην παράγουν τίποτα, εμπορεύεται από έξω προς τα μέσα και κάνει ανταγωνισμό και πριονίζει το κλαρί επάνω στο οποίο κάθεται. Αποτέλεσμα, αν μου επιτρέπετε, αυτής της σατανικής διαδικασίας η οποία εφηρμόστη, είναι ότι το 1950 είχαμε περίπου 52 με 54.000 δημοσίους υπαλλήλους. Μπράβο. Με 8 εκατομμύρια κατοίκους. Εάν πούμε ότι το 8 έγινε 10, άρα έχουμε μια αύξηση εν τέταρτον 25%. 25% του 50 είναι 12,5, 13, 50 και 13, 65. Έπρεπε σήμερα οι δημόσιοι υπάλληλοι να τις τάξεις των 65.000 συν πλήν. Και είναι 800.000 συν πλήν. Και τίθεται το ερώτημα, τι κάνουν 800.000 δημόσιοι υπάλληλοι? Διότι αν παράγουν στάρι 99 και ο ένας ζυγίζει και μετράει, οι 99 συντηρούν τον έναν. Αν είναι δύο, τότε οι 49 συντηρούν τον έναν. Πέφτει στο μισό και ούτω καθεξής. Στην Ιαπωνία σήμερα έχουμε τις τράπεζες να είναι έτοιμες να χρεοκοπήσουν, διότι ο τόκος είναι γύρω στο 2% και οι τράπεζες με 2 επιβιώνουν. Άρα οι τράπεζες είναι έτοιμες να χρεοκοπήσουν στην Ιαπωνία, αλλά ανθεί η παραγωγή, η βιομηχανία και κατέκλυσε τον κόσμο. Στην Ελλάδα έχουμε ακριβώς το αντίθετο φαινόμενο. Έχουμε τις τράπεζες δι' αυτού του εξωφρενικού νόμου να πλουτίζουν υπερώγκως και με γεωμετρική πρόοδο. Το γνωρίζω προσωπικά. Το γνωρίζω προσωπικά. Λυπούμε αν που το ακούω, αλλά ναι, αφού το γνωρίζω το ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ. Και η παραγωγή να διαλύεται, διότι ουδής δια της παραγωγής μπορεί να καλύψει αυτούς τους στόχους. Ως εκ τούτου δεν μπορεί κανένας να πει ότι δια της λογικής καθίσανε άνθρωποι κάτω και μηχανορευτήκανε ορισμένα πράγματα για το πώς θα διαλύσουν την ίνωση στη χώρα. Αυτό είναι έξωθεν. Και επειδή δεν μπόρεσαν τελικώς να διαλύσουν την Ελλάδα στο σύνολό τους και πάντα τους βγαίνει αγκάθι στο οποιοδήποτε, ακόμη και στη Σοβιετία, σε αυτό το εσχρό καθεστώς, οι πόντοι γυρίσανε με λάντα πίσω, με αυτοκίνητα. Οι Ρώσοι πεινάγαν, αλλά οι πόντοι γυρίσανε ακόμα και σε αυτό το εσχρό καθεστώς ο Έλληνας κατάφερε να επιβιώσει καλύτερα από τον οποιονδήποτε άλλον. Αποτέλεσμα, ορίστε, 25% σήμερα της εμπορικής ναυτιλίας της ανθρωπότητος το έχουν Έλληνες. Κύριε Σοβιανόπουλε, γνωρίζω, το είδα στο βιβλίο σας αυτό, ότι σε μία φάση της δραστηριότητάς σας μετά από το κλείσιμο της Χροπή, που υποθέτω πως έγινε, όπως έγινε και για την υπόλοιπη ελληνική βιομηχανία, κτηνοτροφία, γεωργία κτλ., επιχειρήσατε να αναδύσετε υπόγειους ορίζοντες πετρελαίου. Είναι ακριβές αυτό? Κοιτάξτε, έχουμε πετρέλαιο καταρχήν στην Ελλάδα? Έχουμε πάρα πολύ. Και γιατί δεν το έχουμε στα χέρια μας, γιατί δεν κινείται, γιατί δεν εξάγεται? Όταν οι κρατούντες διέλυσαν ακόμα και τον Γεωργό και τον κτηνοτρόφο, το πετρέλαιο θα βγάλουνε. Αν ενθυμίστε μάλιστα ότι προσφάτως γράψαν οι εφημερίδες ότι ο διαγωνισμός που έγινε για να δώσουμε τα πετρέλαια της Δυτικής Ελλάδος έγινε στο Λονδίνο και στο Χιούστον του Τέξας. Το οποίο είναι απαράδεκτο, διότι τουλάχιστον καλούσαν στην Αθήνα να τους καθυστερούν κιόλα και θα μπορούσαν χιλιάδες άνθρωποι να ξοδέψουν τα ωραία τους δολάρια εδώ, περιμένοντας να γίνει ο διαγωνισμός και να λάβουν μέρος. Δηλαδή δεν φτάνει που τους δίνουμε το δικό μας πλούτο, αλλά πάμε εμείς, ξοδεύουμε τα δικά μας δολάρια έξω σε δικά τους ξενοδοχεία για να τους δώσουμε και τον πλούτο μας. Αυτό είναι μόνο το θέατρο του παραλόγου θα μπορούσε να φτιάνει τέτοια πράγματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πιστώ ο ίδιος, κύριε Μαναδί. Διότι είχα τις ενδείξεις, δεν είχα τις αποδείξεις. Μάλιστα. Και είπα να προσπαθήσω να βγάλω και πετρέλαιο. Και αν βγάλω και πετρέλαιο και πάλι με σταματήσουν,
τότε εγώ θα έχω την απόδειξη ότι εδώ πρόκειται περί πολύ οργανωμένης, θέλετε να την πω τη λέξη, περί οργανωμένης προδοσίας στο σύνολό της, εκ μέρους ενός παρακράτους του κράτους, άγνωστο στον πολύ τον κόσμο. Και προσπάθησα στη Ζάκυνθο, έβγαλα πετρέλαιο και μου περάσαν χειροπέδες. Και δεν σταματήσανε. Δεν το άκουσα αυτό. Μου περάσανε χειροπέδες. Τι εννοείται? Δεν ξέρω αν πρέπει να αναφερθώ σε ονόματα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Εννοείται δηλαδή ότι εσείς, με συγχωρείτε να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Ναι. Βρήκατε πετρέλαιο. Μάλιστα. Το οποίο αν έμπαινε σε κίνηση. Δηλαδή, όταν λέμε βρήκα πετρέλαιο, μελετώντας και τους αρχαίους, ναι, γράφει ξεκάθαρα ο Ηρόδοτος, εις τη Ζάκυνθο είδε ο ίδιος άσφαλτο να αναβλύζει για το νερό της θαλάσσης. Έτσι το λέει. Εκεί υπάρχουν πολλές λιμνίτσες, εκ των οποίων η μεγαλύτερα είναι 70 πόδας. Μέσα εις το νερό αυτό ενεβάφτισα κλάδων μυρτιάς, τις οποίες στην κορυφή όταν την έβγαλε έξω, είχε χαρακτηριστική νοσμήν ασφάλτου, η οποία είναι το καλύτερα αυτής της πιερίας. Ο Ηρόδοτος μας λέει ότι στην Κατερίνη απ' έξω το πετρέλαιο είναι στην επιφάνεια. Και κάνοντας χρήση και από άλλα κείμενα πρόσφατα και τα λοιπά, μην μπλέξουμε τώρα σε λεπτομέρειες, γιατί αυτό είναι το θέμα μας, πήγα στη Ζάκυνθο, κατάφερα και έβγαλα μία άδεια, τότε πιστέψαν ότι εγώ δεν πρόκειται να κάνω. Σου λέει δεν βαριά, σας το να παιδεύετε, δεν πιστεύανε ποτέ ότι το δυνατό, διότι δεν είχαν μελετήσει τα πράγματα. Και όταν έβγαλα πράγματι πετρέλαιο, αν θέλετε και τη λεπτομέρεια, να την πω, ήταν τότε υπουργός βιομηχανίας ο κύριος Έβερτ, ο οποίος έστειλε τηλεγράφημα στο διοικητή χωροφυλακής και ήρθε και μου πέρασε χειροπέδες. Στα δε δικαστήρια που με περάσανε, ισχυρίζονται ότι οι άδειες που μου δώσαν ήταν παράνομες. Το κράτος ισχυρίζεται ότι η άδεια που μου έδωσε να βγάλω πετρέλαιο ήταν παράνομη. Δηλαδή, αλλά και ενώ βρήκατε πετρέλαιο. Με σταματήσανε. Το οποίο δεν. Από το 1900, εγώ είχα φτάσει να βγάζω μέχρι 70 βαρέλια πετρέλαιο την ημέρα με αστείες μεθόδους, διότι ήθελα να εντοπίσω τη γωνία κλείσεως διαρροής μέσα από ένα σεισμικό ρήγμα που υπάρχει στην περιοχή βορειοδυτικής κατευθύνσεως, ποια είναι η γωνία, και να κάνω ένα μόλο το οποίο και έκανα μέσα στη θάλασσα, να κάνω μια γεώτρηση με ελληνικά γεωτρύπανα μέχρι και 750 μέτρα και να δούμε τότε πόσο πετρέλαιο θα βγάζαμε. Και εκεί επάνω με σταμάτησαν. Και έκτοτε δεν κάναν τίποτα. Το κλείσανε το πετρέλαιο δηλαδή. Ναι, είναι εκεί. Και εμείς εισάγουμε από άλλες χώρες. Αν θέλετε κύριε Μαγδί να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Το πετρέλαιο είναι και αυτό κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά δεν είναι τόσο σημαντικό στο οικονομικό μέγεθος. Αν θέλετε πολύ κοντά να το πούμε. Όχι, μην μου το πείτε αυτό, ναι, στην Κροσίνη. Πείτε μου ποια άλλα είναι τα μεγάλα μεγέθη. Τα μεγάλα μεγέθη είναι τα τρόφιμα. Τα τρόφιμα. Τα οποία θα μπορούσαμε να είχαμε. Να ήμασταν αυτάρκεις και κάναμε και εξαγωγές. Και δεν κάνουμε. Όχι. Είμαστε ελληματικοί σε πολύ μεγάλο βαθμό και αυτό είναι το μεγάλο μειονέκτημα της χώρας σήμερα. Δηλαδή δεν μπορεί η Ελλάδα να θρέψει τον ελληνικό πληθυσμό. Και αυτό είναι τροχοπέδι. Θα πεθάνουν τα μωρά της Ελλάδος αν δεν εισαχθεί γάλα. Και να εισαχθεί γάλα, τι λέει, από τα αγροκτήματα αρόζα. Ποια αγροκτήματα αρόζα? Αυτά είναι οπτικές εικόνες. Η Ολλανδία, αν τη διαιρέσετε στο σύνολό της δια των 6,5 εκατομμύριων αγελάδων που έχει, μένουν γύρω στα 5 στρέμματα σε κάθε αγελάδα. Αν αφαιρέσετε 18 εκατομμύρια κατοίκους, χωριά, πόλεις, δρόμους, το μεγαλύτερο δικό δίκτυο του κόσμου, αμυροχώραφα, του λείπες και δεν συμμαζεύεται, είναι ζήτημα να μένουν 2 στρέμματα σε κάθε ζώο. Αλλά από 2 στρέμματα δεν μπορεί να πάρεις περίπου 10 τόνους που θέλει μία αγελάδα να φάει το χρόνο. Δηλαδή η Ολλανδία κάνει τεράστιες εισαγωγές ζωοτροφών από όλο τον κόσμο και το μεγάλο της όφελος είναι ότι της μένουν περίπου 60 εκατομμύρια τόνοι κοπριά, με την οποία φτιάνει την κόλαση που έχει την κάτω από τη θάλασσα, την γεμίζει σιγά σιγά και κλείνει ένα κόλπο, αντλεί τα νερά, ρίχνει τις κοπριές αυτές μαζί με χώμα, παίρνει με βαθικόρους από τον ωκεανό και φτιάνει μια εφορωτάτη γη και προχωράει και προχωράει. Εμείς την έχουμε και την έχουμε διαλύσει. Την έχουμε και την έχουμε διαλύσει. Δηλαδή η εμπειρία σας ως πρώην βιομήχανος, φαρμακοβιομήχανος, ως ένας άνθρωπος δηλαδή της παραγωγής. Όχι μόνο, γιατί η χροπή δεν είναι το μόνο φάρμακα. Ήταν νομίζω και το καλλιτικά, ήταν ζωοτροφές, ήταν χρώματα οικοδομών, χρώματα υφασμάτων, πλαστικά. Ήταν θα έλεγα μια ομάς 15 βιομηχανιών υπό ένα όνομα. Σας έκλεισαν. Όπως έκλεισαν και πάρα πολλές ελληνικές βιομηχανίες. Αν μου επιτρέπετε, για να διορθώσω κι εδώ, διότι θα ήταν ανεπίτρεπτο εκ μέρους μου να λέω αυτά που λέω σήμερα και να είχα μείνει, εγώ επαρατήθην κύριε Μαραδί. Μάλιστα. Δηλαδή όταν είδατε που πάει το πράγμα, διαχώρισα τη θέση μου
με την Εθνική Τράπεζα τότε και με το δημόσιο. Λέω δεν είναι δυνατόν να κάνετε αυτά που κάνετε. Α, και σε εσάς μπήκε η τράπεζα δηλαδή. Συνεκάλεσε ένα διοικητικό συμβούλιο τότε και είπε ότι παρετούμε τις θέσεις μου αντιπροέδρου και διευθύνοντος συμβούλου της Γροπή, ναι. Διότι δεν δύναμε να ανεχθώ πλέον τη συμπαιγνία της Εθνικής Τραπέζης, συμπαιγνία με το του δημοσίου δηλαδή, εις βάρος της εταιρείας και της εθνικής οικονομίας. Όταν παρετήθην, η Γροπή είχε καθαρά θέση λογιστική, όπως λέμε, 3,5 δις τότε. Αλλά δεν είναι το θέμα αν παρετήθην εγώ ή όχι. Το θέμα είναι ότι μεθόδευσης. Ακριβώς. Εν κατακλείδη, κύριε Σοφιανόπουλε, μας λέτε ότι για ό,τι δεν μπορεί να κάνει η Ελλάδα κάποιοι ευθύνονται. Ευθύνει το ελληνικό κράτος ξεκάθαρα. Το ελληνικό κράτος από αδυναμία ή? Όχι, από οργάνωση. Με έξωθεν εντολάς. Αν θέλετε πάλι αποδεικτικό αριθμητικό, διότι αν αυτόν τον αριθμό δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Ο τζίρος όλοι ξέρουν τι είναι, των φαρμάκων επί ετησίας βάσεως το 1974-75 ήταν της τάξεως των 5 δισεκατομμυρίων δραχμών σε απολύτους αριθμούς τότε. Ο τζίρος των φαρμάκων σήμερα έφτασε 500 δις. Μάλιστα. Έχουν δηλαδή 100 φορές επάνω. Προσέξτε όμως, τότε υπήρχε ελληνική βιομηχανία που κρατάγε τα μπόσικα και οι πολυεθνικές δεν αλώνιζαν και σήμερα βγάλανε τις ελληνικές εταιρείες από τη μέση και οι πολυεθνικές σου λέει τόσο πουλάω. Αν θέλεις πάρε, άμα θέλεις μην παίρνεις. Το ελληνικό μέλλον δυσίωνων. Ένα προϊόν δικό μας φερειπίν ελληνικό το οποίο είχε 50 δραχμές, άντε σήμερα να είχε 300, μια πολυεθνική σήμερα το πουλάει στην Ελλάδα 3.000. Και αφού δεν υπάρχει το ελληνικό, είμαστε υποχρεωμένοι να παίρνουμε το ξένο. Διώξαμε δηλαδή ότι το ελληνικό και στην Ελλάδα φέραμε το ξένο. Το οποίο πλέον ορίζει την ελληνική βιομηχανία. Και τα είδατε όλα αυτά με τους συνταξιούχους, με τις την λίστες, ελληνική με κοινωνία ακριβώς, ουσιαστικά. Ακριβώς. Και αυτό το λέτε εσείς ότι είναι μια μεθόδευση όπου μεσολαβούν άνθρωποι οι οποίοι υπηρετούν ξένα συμφέροντα, ξεκάθαρα. Δηλαδή είναι μια προδοσία. Προδοσία με μεγάλα γράμματα και με κεφαλαία, εις το κύβο. Διότι κύριε Μαδί, προσέξτε, δεν μπορεί να τρελάθηκαν όλοι, να τρελάθηκαν οι γεωργοί της Ελλάδος, να τρελάθηκαν οι κτηνοτρόφοι, να τρελάθηκαν οι βιοτέχνοι, να τρελάθηκαν οι βιομήχανοι, να τρελάθηκαν οι έμποροι. Όλη η παραγωγική διαδικασία της χώρας βρίσκεται σε διάλυση. Ναι, αλλά δεν βρίσκεται σε διάλυση. Τι μεσολάβησε? Μεσολάβησαν ορισμένες νομοθετημένες οικονομικές δομές της χώρας και αν θέλετε εν συνεχεία ήρθε και η χαριστική βολή της κοινής αγοράς, όπου αν θέλετε εμείς πήραμε 61 κιλά κατά κεφαλή γάλα και η πρώτη τελευταία χώρα που είναι η Ισπανία έχει 150 κιλά. Μάλιστα. Η Πορτογαλία που μπήκε 12 χρόνια μετά την άδεια στην κοινή αγορά πήρε 192 κιλά γάλα κατά κεφαλή. Το οποίο σημαίνει εμείς πήραμε 630.000 τόνους και η Πορτογαλία πήρε 2 εκατομμύρια τόνους. Αυτό το 1,4 εκατομμύρια τόνους αγελαδινό γάλα, εάν μας το είχαν δώσει, θα λύναμε τα οικονομικά μας προβλήματα, διότι θα μιλάγαμε για 350.000 αγελάδες, 350.000 αγελάδες είναι 350.000 μοσχάρια, 350.000 μοσχάρια είναι 100.000 τόνοι κρέας, είναι $1 δισεκατομμύριο, μάνι. Και από εκεί έπειτα αν το προεκτείνουμε θα δείτε τελείουν η ανεργία και τελείαν όλα. Όταν δε την τριετία 93-96 όλες οι χώρες πήρανε αύξηση στην ποσόστοση, ποσόστοση είναι το ποσόν που μας επιτρέπει η κοινή αγορά να παράγουμε. Ενώ πήρανε όλοι αύξηση στην ποσόστοση, με ένα εξωφρενικό νούμερο που δώσανε στην Ιταλία 1.300.000 τόνους, όταν η Γερμανία Φερρυπίν πήρε 260.000 τόνους αύξηση, στην Ελλάδα σαν μοναδική χώρα δεν μας δώσανε ούτε 1 κιλό. Η μοναδική χώρα που δεν πήρε αύξηση στην ποσόστοση ήταν η Ελλάδα. Εμείς παραπίναμε εκεί που ήμασταν. Και προσέξτε τώρα γιατί στην Ιταλία. Διότι η Ιταλία είναι κοντά, μεταφέρει βότ σε 24 ώρες, έρχεται το γάλα από την Ιταλία στην Ελλάδα και η Ιταλία μπορεί να πάρει φερπίνο όπως είναι μακρόστενη, να πάρει από τις γειτονικές Γαλλία, Γερμανία και ούτω καθεξής. Δηλαδή οι κεντρικές χώρες μεγάλες γαλακτοπαραγωγές θα δώσουν στη Βόρειο Ιταλία και η Ιταλία θα δώσει στην Ελλάδα. Γι' αυτό και πήρε η Ιταλία αυτό, διότι αλλιώς δεν δικαιολογείται. Τι σοηλογική εξήγηση έχει αυτό? Η Ελλάδα να μην πάρει καθόλου αύξηση στην ποσόστοση και η Ιταλία να πάει δηλαδή η Ιταλία πήρε αύξηση στην ποσόστοση το διπλάσιο του συνόλου της Ελλάδος. Κεφαλαιώνοντας, κύριε Σοφιανόπουλε, τι θέλετε να μας πείτε? Θέλω να πω ότι εδώ τώρα εγώ ανέλησα, αν θέλετε,
σε εσάς της παραγωγής των προϊόντων που διατρούν, αλλά τώρα εσείς νομίζω πρέπει να μας πείτε αυτό το πράγμα πώς γίνεται στη δικιά σας τη μεριά. Δηλαδή τι βλέπετε εσείς, εγώ έδωσα την ανάλυση, γιατί στον τομέα της τέχνης, παραδείγματος χάρη, ενώ έχουμε τόσες δυνατότητες και εκεί ακριβώς πάλι τίποτα δεν γίνεται. Τώρα σας τα πετάω το μπαλάκι, αλλά εγώ δεν το ξέρω καλά το θέμα αυτό, αλλά δεν βλέπω ότι και εκεί διαισθάνομαι, ενώ εδώ στο δικό μου τομέα έχω αποδείξεις. Εσείς αποδεικνύετε στον τομέα σας ότι συμβαίνουν αυτά. Τι αποδείξεις? Υπάρχουν οι αντίστοιχες αποδείξεις, κύριε Σοφιανόπουλε, και για την περιοχή του πολιτισμού και της τέχνης και των γραμμάτων. Έχω μία εμπειρία για μικρό διάστημα, αλλά απέκτησα τη γνώση του πράγματος στα σχολεία, στα πανεπιστήμια. Ναι. Έχω μία εμπειρία. Παιδεία, λοιπόν. Παιδεία. Έχω μία εμπειρία από τον κινηματογράφο και έχω και μία εμπειρία από την τοπική αυτοδιοίκηση. Μπορώ να σας πω ότι, ας πούμε, αν θέλετε να μιλήσουμε, με ρωτάτε να σας πω. Να το εντοπίσω λίγο, γιατί δεν ξέρω αν έχουμε και πολύ χρόνο ακόμη. Ο Τόινμπι, ο μεγάλος αυτός Εγγλέζος ιστορικός, τους μεγαλύτερους του κόσμου και πιθανώς ο καλύτερος, στο βάθος Έλληνας, ο μεγαλύτερος ιστορικός του 20ου αιώνα, στο περιβόητο έργο «Οι Έλληνες και οι κληρονομιές τους», The Greeks and their Heritage, μας δίνει αποδεικτικά στοιχεία ότι ο Τούρκος, ο δυνάστης, ο Μωαμεθανός, ο Μογγόλος, που κατέλαβε και κατέσφαξε τον ελληνισμό, επέτρεπε στον Έλληνα να κάνει πανεπιστήμια, ακαδημίες και ούτω καθεξής. Πράγμα το οποίο απαγορεύει σήμερα το Σύνταγμα της χώρας. Εκεί τι συμβαίνει? Συμβαίνει, κύριε Σοφιανόπουλο, το εξής. Κλείνοντας, σας άκουσα με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και θα ευχόμουν όλοι οι άνθρωποι από την περιοχή που αντιπροσωπεύω να σας ακούσουν και να ακούσουν τους αντίστοιχους Έλληνες με την ίδια προσοχή. Να ξαναθυμίσω πώς ξεκινήσαμε αυτή την εκπομπή, ότι ο Καβάφης λέει ότι οι έμποροι είναι οι ήρωες της φυλής μας, ότι χωρίς ίσως αυτή την δύναμη εν λειτουργία στην Ελλάδα, η Ελλάδα θα καταπατηθεί, θα βουλιάξει. Και να σας πω ότι επίσης, κύριε Σοφιανόπουλε, αν δεν ήταν οι Τσοπαναρέοι, επανάσταση δεν στεκότανε, κολοκοτρώνης. Ναι. Και να σας πω, κύριε Σοφιανόπουλε, ότι εγώ, ένας άνθρωπος της τέχνης, συνειδητοποιώ από αυτή την κουβέντα ότι το μόνο που μας μένει είναι να ενωθούμε. Όλοι οι Έλληνες. Οι Έλληνες από την περιοχή τη δικιά σας. Οι Έλληνες από την περιοχή του πολιτισμού. Οι Έλληνες από την περιοχή της επιστήμης. Και να οργανωθούμε απέναντι σε αυτή την προδοσία, όπως την ονομάζετε εσείς, για να ξεπεράσουμε το πρόβλημα που μας έχουν δημιουργήσει, γιατί δεν είναι άδικο μια φυλή σαν τη δικιά μας, με αυτή την διάσταση και με αυτή την κληρονομιά, αλλά και με το δοσμένο φως που έχει, να βρίσκεται σε αυτό το σημείο από συνωμοσίες ή από εξυπηρετήσεις ή συμφέρονταν αλότριων, μικροτέρων δε ημών. Επειδή λοιπόν η εμπειρία μου, κύριε Σοφιανόπουλε, από την περιοχή της παιδείας και του πολιτισμού είναι ακριβώς η ίδια, οι ίδιες ακριβώς συνωμοσίες και προδοσίες γίνονται, είμαι βέβαιος. Τότε είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Δυστυχώς. Είμαι βέβαιος ότι μόνο ενωμένοι μπορούμε ουσιαστικά να ξεπεράσουμε το πρόβλημα που αυτοί μας δημιουργούν. Εύχομαι ο βήχας σας να μην είναι μια επισφράγιση της βαθύτατης απεσιοδοξίας. Σας βλέπω να έχετε βουρκώσει, κύριε Σοφιανόπουλε, αλλά επειδή η τέχνη πάντα είναι αισιόδοξη, έχω να σας πω το εξής. Συμβαίνουν αυτά, κύριε Σοφιανόπουλε, αλλά είμαστε πολύ δυνατοί. Δεν θα τους περάσει. Σας ευχαριστώ, πάρα πολύ που ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσατε αυτή τη δυνατότητα και θέλω να ελπίζω ότι ο ελληνισμός θα κάνει πάλι το θαύμα του, αλλά δεν έχουμε πολύ χρόνο, κύριε Σμαραγδί, διότι δυστυχώς έχουμε μείνει πλέον λίγοι οι Έλληνες ανά τον κόσμο. Και αυτός ο ελληνισμός ο οποίος υπάρχει ακόμα ανά τα πέρατα της οικουμένης
εάν περάσουν μια-δυο γενιές και ένα μεγάλο μέρος από αυτούς δεν γυρίσουν πίσω, τότε τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Θα τους προφθάσουμε, κύριε Σαφιανόπουλο. Θα τους προφθάσουμε. Εύχομαι και αυτό προσπαθούμε. Καλό σας βράδυ.